Σήμερα στους The Homely House αφηγούμαστε τη ζωή του Dain του Σιδηρόποδος πριν από το Hobbit. Ο Dain γεννιέται το 2767 της Τρίτης Εποχής, πιθανότατα στους σιδερένιους λόφους, τους λόφους στα ανατολικά του Erebor. Ο πατέρας του είναι ο Nain και ο παππούς του είναι ο Gror, ο άρχοντας των σιδερένιων λόφων. Από την πλευρά του πατέρα του, ο Dain είναι επίσης ο δεύτερος ξάδελφος του ξακουστού Thorin του Δρίασπη. Ο Dain και η οικογένειά του ανήκουν στο γένος των Μακρυγέννηδων, τους απογόνους του Durin του Αθάνατου, του γυρεότερου από τους 7 πατέρες των Νάνων. Το όνομα του Dain προέρχεται από την παλαιοσκανδιναβική λαογραφία και πιο συγκεκριμένα από το Dvergadal, τον κατάλογο των Νάνων, ένα τμήμα του Βόλεσπα, την προφητεία της Μάντισσας. Πιθανότατα σημαίνει είτε νεκρός είτε θανατηφόρος. Όσον αφορά το προσωνύμιό του, Σιδηρόπους, δεν μας δίνεται καμία πληροφορία από τον Tolkien σχετικά με το που το λαμβάνει ο Dain. Στο The History of the Hobbit όμως, ο John D. Ratcliffe επισημαίνει πως το πρωτότυπο χειρόγραφο του βιβλίου αναφέρεται ότι οι νάνοι των σιδερένιων λόφων φορούσαν περικεφαλές και υποδήματα από σίδερο. Επομένως, το προσωνύμιο του Dain μπορεί να είναι μία αναφορά σε αυτή τη συνήθεια του λαού των σιδερένιων λόφων, αλλά τίποτα δεν μπορεί να υποθεί με βεβαιότητα. 3 χρόνια μετά τη γέννηση του Dain, το 2770 της Τρίτης Εποχής, ο δράκος Smaug επιτίθεται στο γειτονικό Erebor και διώχνει τους νάνους, διεκδικώντας το βουνό για τον εαυτό του. 20 χρόνια αργότερα, το 2790, ο βασιλιάς Thror, ο παππούς του Thorin του Δρίασπη, περιπλανόμενος πλέον, εισέρχεται στο Khazad-dûm, το αρχαίο βασίλειο των προπατόρων του, και εκεί σκοτώνεται από τον Azog, τον αρχηγό των Orcs των ορυχείων της Μόρια. Με τη δολοφονία του Thror, του βασιλιά του λαού του Durin, το όνομα του Azog χαράζεται στις καρδιές όλων των Νάνων, και αυτή η πράξη πυροδοτεί τον πόλεμο των Νάνων και των Orcs. Ο Thrain, ο γιος του Thror που έχει εγκατασταθεί στην περιοχή του Dunland, επιζητά να εκδικηθεί τον πατέρα του και προχωρά με την αποστολή αγγελιαφόρων σε νάνους από όλες τις πλευρές της Μέσης Γης, για να συγκεντρωθούν και να βρουν το φωνέα του βασιλιά. Ο πόλεμος που ακολουθεί είναι οδυνηρός και διαρκεί για 6 ολόκληρα χρόνια. Το 2799, μετά από συνεχή πόλεμο, οι νάνοι φτάνουν στο Dimril Dale και στην ανατολική πύλη της Μόρια, όπου διεξάγεται η κρίσιμη μάχη του Ναντουχύριον ή Αζανούλμπιζάρ όπως την αποκαλούν οι νάνοι. Σε αυτή τη σύγκρουση, ο Dain με το κόκκινο τσεκούρι του και ο πατέρας του ο Nain φτάνουν αργά, αλλά η εμπλοκή τους είναι κρίσιμη γιατί οι ίδιοι και οι νάνοι τους κερδίζουν τη μέρα. Ερχόμενοι αργά και όντας ξεκούραστοι στο πεδίο της μάχης, οι ντυμένοι με πανοπλία πολεμιστές των σιδερένιων λόφων ανοίγουν δρόμο μέσα από τους Orcs μέχρι και το κατόφλι της Μόρια, πελεκίζοντας με τα δικέλια τους όλους όσοι στέκονται εμπόδιο στο δρόμο τους. Εκείνη τη στιγμή ο Azog, ο φωνιάς του Thror, όντας ένας ευκίνητος και δυνατός Orc, βγαίνει έξω από τα ορυχεία και μονομαχεί με τον Nain, τον πατέρα του Dain. Τελικά ο Azog, όντας ξεκούραστος και άγριος, με μία γρήγορη κίνηση χτυπάει για να κόψει το λαιμό του Nain και τον σκοτώνει. Τότε ο Azog γέλασε και σήκωσε το κεφάλι του για να βγάλει μία μεγάλη κραυγή θριάμβου. Η κραυγή όμως έσβησε στο λαιμό του, διότι είδε πως όλος το στρατό στην κοιλάδα είχε τραπεί σε άτακτη φυγή και οι νάνοι έτρεχαν εδώ και εκεί σκοτώνοντας όποιον έβρισκαν. Και όσοι μπορούσαν να ξεφύγουν από αυτούς έτρεχαν νότια, ουρλιάζοντας καθώς έφευγαν. Γύρισε και άρχισε να τρέχει προς την πύλη. Αλλά εκείνη τη στιγμή ο γενναίος Dain ο Σιδηρόπους κυνηγά το μεγάλο όρκα από πίσω, υπερασπιζόμενος το νεκρό σώμα του πατέρα του. Ανεβαίνοντας τα σκαλοπάτια από πίσω του, πήδηξε ένας νάνος με ένα κόκκινο τσεκούρι. Ήταν ο Dain ο Σιδηρόπους, ο γιος του Nain. Ακριβώς μπροστά από τις πύλες πρόλαβε τον Azog και εκεί τον σκότωσε και του έκοψε το κεφάλι. Αυτό θεωρήθηκε μεγάλο κατόρθωμα, γιατί ο Dain ήταν τότε υπερβολικά νέος με τα δεδομένα των Νάνων.
Μετά το μεγάλο κατόρθωμα του Dain και την εκδίκηση που παίρνει για τον Thror εκ μέρους όλων των Άνων, κοιτάζει μέσα στις μεγάλες πύλες της Μόρια. Αλλά νιώθοντας ξαφνικά ένα φοβερό τρόμο, δεν τολμά να περάσει μέσα από αυτές, γιατί εκεί βλέπει το χαμό του Durin, έναν Balrog του Morgoth. Αλλά σκληραγωγημένος και γεμάτος οργή καθώς ήταν, λέγεται ότι όταν κατέβηκε από την πύλη φαινόταν γκρίζος στην όψη, σαν κάποιος που έχει νιώσει μεγάλο φόβο. Όταν επιτέλους η μάχη κερδίζεται, οι Νάνοι συγκεντρώνονται στο Αζανούλμπιζαρ και ο βασιλιάς Θράιν, ο πατέρας του Θόριν, τραυματισμένος από τον πόλεμο, στέκεται μπροστά τους, ανακηρύσσοντας την τρομακτική τους νίκη και την ανάκτηση του Χάζαντούμ. Ωστόσο οι Νάνοι των άλλων γενών θρηνούν για τις συντριπτικές απώλειές τους και αναχωρούν για τις δικές τους χώρες, εγκαταλείποντας το βασιλιά του λαού του Ντούριν. Τότε ο Θράιν στράφηκε στον Dain και είπε «Αλλά σίγουρα το ίδιο μου το αίμα δεν θα με εγκαταλείψει». «Όχι», είπε ο Dain, «εσύ είσαι ο πατέρας του λαού μας και έχουμε ματώσει για σένα και θα το κάνουμε ξανά. Όμως εμείς δεν θα μπούμε στο Khazad-dûm. Εσύ δεν θα μπεις στο Khazad-dûm. Μόνο εγώ έχω κοιτάξει μέσα από τις σκιές της πύλης. Πέρα από τις σκιές σε περιμένει ακόμα ο χαμός του Ντούριν. Ο κόσμος πρέπει να αλλάξει και κάποια άλλη δύναμη πέρα από τη δική μας πρέπει να έρθει, προτού ο λαός του Ντούριν περπατήσει ξανά στη Μόρια». Έτσι μετά τη μάχη του Αζανούλμπιζαρ οι Νάνοι σκορπίζονται ξανά. Οι συγγενείς του Dain, ο Θόριν και ο Θράιν, γίνονται περιπλανόμενοι και ο ίδιος με τον πατέρα του πλέον νεκρό οδηγεί το λαό του Νάιν πίσω στους σιδερένιους λόφους. 6 χρόνια αργότερα, το 2805 της Τρίτης Εποχής, ο παππούς του Dain, ο Γκρόρ, έχοντας κυβερνήσει το λαό του για 215 χρόνια, πεθαίνει και στη συνέχεια ο Dain ο Σιδηρόπους κληρονομεί τη διοίκηση του βασιλείου και γίνεται ο δεύτερος άρχοντας των σιδερένιων λόφων. Πάνω από 60 χρόνια αργότερα, το έτος 2866, ο Dain αποκτά έναν γιο, τον Θόριν τον Πετρόκρανο. Κατά τη διάρκεια της διοίκησης του Dain του Σιδηρόποδος, οι σιδερένιοι λόφοι γίνονται ένα ισχυρό βασίλειο. Και όπως λέει ο Γκάνταλφ αργότερα, πριν από την ανάκτηση του Έρεμπορ από τον δράκο Σμάουγκ, στέκονταν ως το μοναδικό προπύργιο ενάντια στις δυνάμεις του σκοτεινού άρχοντα Σάουρον, εάν ποτέ προσπαθούσε να ανακαταλάβει το βασίλειο της Άγμαρ στο Ερίαντορ μέσω των βουνών του Βορρά. Για να αντισταθούν σε οποιαδήποτε δύναμη ίσως έστελνε ο Σάουρον, για να ανακαταλάβει τα βόρεια περάσματα στα βουνά και τα παλιά εδάφη της Άγμαρ. Υπήρχαν μόνο οι Νάνοι των σιδερένιων λόφων και πίσω από αυτούς βρισκόταν μία ερημιά και ένας δράκος. Περισσότερο από μισό αιώνα αργότερα, ένα κοράκι έρχεται ξαφνικά στους σιδερένιους λόφους, ζητώντας από τον Dain τον Σιδηρόποδα να προετοιμάσει ένα καλά οπλισμένο στρατό από Νάνους και να σπεύσει για το μοναχικό βουνό, όπου ο ξάδελφός του, ο Θόριν ο Δρίασπης, χρειάζεται τη βοήθειά του. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο, στους The Homely House. Να Μάριε!